να έχουμε μια καλή χρονιά με καλές ειδήσεις σε όλα τα επίπεδα, είτε αυτό αφορά η προσωπικά, είτε αφορά την οικονομία, είτε αφορά τη χώρα. Το 2019 ήταν μια χρονιά που σημαδεύτηκε από 4 εκλογικές αναμετρήσεις. Νομίζω ότι ήταν, είχαμε πάρα πολλά χρόνια να δούμε 4 εκλογικές αναμετρήσεις. Εν πάση περιπτώσει, και θα κάνουμε μάλλον και πολλά χρόνια να ξαναδούμε. Εν πάση περιπτώσει, οι εκλογικές αναμετρήσεις τελείωσαν, ο λαός αποφάσισε. Από τότε το κίνημα αλλαγής ακολουθεί μια υπεύθυνη, συνεπή αντιπολίτευση. Δεν είναι ένα κόμμα το οποίο διαμαρτυρόμενο ή λαϊκιστικό κόμμα, το οποίο λέει σε όλα όχι. Έχουμε καταθέσει πάρα πολλές προτάσεις και σε επίπεδο Βουλής και νομίζουμε ότι έτσι θα πορευτούμε και το επόμενο διάστημα. Βέβαια, να σας πω ότι το ευχαριστικό σε εμάς είναι ότι αυτό αποτυπώνεται και στη τελευταία δημοσκόπηση που υπάρχει, οπότε νομίζω ότι βαθίζουμε σε ένα σωστό δρόμο, σε ένα σωστό πλαίσιο. Τι προσδοκάτε για το 2020, εκτός από το στενό χώρο της πορείας του κινήματος αλλαγής για αυτή τη χώρα, για όλους εμάς. Και για όλους εμάς, διότι ξέρετε ότι για να ανεβαίνουν τα δικά σας τα ποσοστά σημαίνει ότι πείθετε ανθρώπους για την πολιτική σας, την πολιτική που ακολουθούτε και τις προτάσεις σας. Τι είναι αυτό λοιπόν που προσδοκάτε και τι είναι αυτό για το οποίο θα παλέψετε? Αυτό το οποίο προσδοκούμε είναι αυτό που προσδοκάει ο κάθε Έλληνας πολίτης. Να έχει μια καλή οικονομική κατάσταση, να βρεθούν δουλειές σε όλους τους ανθρώπους και καλά αμοιβόμενες δουλειές, όχι δουλειές με πολύ χαμηλά μεροκάματα. Ταυτόχρονα η χώρα μας να αποκτήσει ένα πολύ καλύτερο ρόλο γεωστρατηγικό στην Ανατολική Μεσόγειο, γιατί με αυτά τα οποία γίνονται από εξανατολών δημιουργούν προβληματισμό, δημιουργούν ανησυχία. Αυτό είναι το πλαίσιο το οποίο θέλουμε εμείς και νομίζω ότι το θέλει και ο κάθε μέσος Έλληνας πολίτης. Mm-hmm. Και ταυτόχρονα να λυθούν τα οποιαδήποτε εσωτερικά προβλήματα, είτε αυτά έχουν σχέση με γραφειοκρατία, είτε με το θέμα της υγείας, είτε με το θέμα της ασφάλειας. Mm-hmm. Οικονομία, εργασία, επενδύσεις, ανάπτυξη. Με την σημερινή κυβέρνηση να λέει από την άλλη ότι ξέρετε, βγήκαμε στο ξέφωτο και επενδυτικά, ξεφύγαμε από μια μίζερη πολιτική την οποία είχαμε τα τελευταία χρόνια και μπήκαμε σε ράγες κανονικότητας. Είναι κάτι το οποίο διαπιστώνετε? Νομίζω πως όχι, δεν έχουμε μπει ακόμα στην απόλυτη κανονικότητα. Αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο διαπιστώνεται είναι ότι υπάρχει ένα κλίμα το οποίο έχει δημιουργηθεί και δίνει μια ενθάρρυνση στον κόσμο. Πρέπει να γίνουν πάρα πολλά βήματα για να ξεφύγουμε, να μπούμε σε μια κανονικότητα. Σε μια κανονικότητα που να έχει επενδύσεις, που να έχει ανάπτυξη και κυρίως να έχει δουλειές στους ανθρώπους και δουλειές με τις οποίες να μπορούν να ζήσουν. Διότι μην ξεχνάτε ότι κατώτατοι μισθοί παραμένουν στα ίδια επίπεδα. Ναι, μεν έγινε μία μείωση του ΕΦΡΙ, αλλά αυτό αφορά οι ανθρώπους που έχουν ιδιοκτησίες. Δεν αφορά οι ανθρώπους, νέους ανθρώπους της ηλικίας των 20-30 ετών, οι οποίοι παλεύουν για ένα ισχυρό μεροκάματο. Mm-hmm. Και νομίζω ότι σε αυτό προσπαθούμε και εμείς ως κίνημα αλλαγής να συμβάλλουμε με τις προτάσεις μας, με τις ιδέες μας, με αυτό το οποίο, εν πάση περιπτώσει, οραματιζόμαστε εμείς για τη χώρα τη δική μας. Λοιπόν, να ευχηθώ τα καλύτερα, κύριε Ζαχαριουδάκη, και για εσάς προσωπικά. Να ευχηθώ και σε εσάς και στους ακροατές σας προσωπική υγεία, ευτυχία, ό,τι το καλύτερο, και το 2020 να είναι μια άλλη χρονιά για τη χώρα μας, που να μπει σε ένα στέρεο δρόμο ανάπτυξης.